Είμαι ο Δημήτρης Τσαμπρούνης. Κατεβαίνω δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό του Γιώργου Καμίνη, Δικαίωμα στην πόλη, για το Δήμο της Αθήνας. Ο συνδυασμός αυτός είναι υπερκομματικός, όπως και η πολιτική ταυτότητα του κύριου Καμίνη. Στηρίζεται από τη δράση, από το ΠΑΣΟΚ, από τους οικολόγους πράσινους και από την Δημοκρατική Αριστερά. Το σχήμα και μόνο θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον και είναι ένας από τους λόγους που δέχτηκα να συμμετάσχω στο ψηφοδέλτιο αυτό. Το πολιτικό μου παρελθόν είναι ο γκέι ακτιβισμός. Τα τελευταία χρόνια συμμετείχα σε όλες τις μεγάλες εξελίξεις της κοινότητάς μας στην Αθήνα. Από την ίδρυση της Όλκη, από την εκπροσώπηση και το χτίσιμο του Athens Pride και βεβαίως τους γάμους ομοφύλων που γίνανε στην Δήλο το καλοκαίρι του 2008. Με αυτή μου την ιδιότητα με κάλεσε ο κύριος Καμίνης. Αυτό που ήταν σημαντικό ήταν μια φράση που είπε ότι οι γκέι λεσβείες, οι αμφί και οι τρανς πρέπει επιτέλους να βγουν από το ντουλάπι στην κάθε οικογένεια και βεβαίως και στην κοινωνία. Είναι διατεθειμένος να βοηθήσει το Athens Pride και είναι διατεθειμένος να ανοίξει διάλογο ουσιαστικό με την κοινότητα. Εκεί που διαφωνήσαμε ήταν το θέμα των πολιτικών γάμων. Ο κύριος Καμίνης είναι της άποψης ότι από τη στιγμή που βγήκε η πρωτόδικη απόφαση της Ρόδου, η οποία καθιστά τους γάμους ανυπόστατους, δεν μπορεί να παντρέψει κανένας δήμαρχος. Έχω εργαστεί στο να μπει στις συνειδήσεις όλης της κοινωνίας ότι είμαστε υπέρ της ισότητας με τον πολιτικό γάμο, με την τεκνοθεσία για τα ζευγάρια του ίδιου φύλου, όσο λίγοι άνθρωποι στην Ελλάδα με την ίδια την πράξη του γάμου. Αυτό που είναι θετικό όμως είναι ότι με τον κύριο Καμίνη έχω μια βάση σοβαρή διαλόγου. Μπορώ από τα 10 τα οποία επιθυμώ να γίνουν τα επόμενα χρόνια, μαζί του να υλοποιήσω τα 2, τα 3, τα 4, αλλά μπορώ να υλοποιήσω. Η εναλλακτική λύση είναι το 0 που έχουμε σήμερα. Ή οι υποσχέσεις κάποιων χώρων, οι οποίοι τελικά όταν έρχονται στην εξουσία, σε επίπεδο δημάρχων μιλάω, δεν κάνουν ή δεν κάνανε στο παρελθόν απολύτως τίποτα. Είμαι από αυτούς που υψώσανε τον πύχη για τους δημάρχους και για τους πολιτικούς στην Ελλάδα όσον αφορά τα δικαιώματά μας. Είναι σημαντικό μέσα στο Δήμο να υπάρχει κάποιος ο οποίος προέρχεται και γνωρίζει την γκέι λεσβιακή κοινότητα της Αθήνας.